Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Λαμβάνω αρκετές ερωτήσεις για αυτό το ζήτημα εδώ και αρκετό καιρό. Δεν είχα φτιάξει κάποιο βίντεο, αλλά τώρα αποφάσισα να φτιάξω ένα βίντεο το οποίο θα είναι πάρα πολύ γρήγορο. Έχει να κάνει με το DJI RC και RC2 και για το πώς μπορούμε να γράφουμε ήχο την ώρα που πετάμε. Θα έχετε παρατηρήσει σίγουρα ότι αυτά τα δύο χειριστήρια μικρόφωνο δεν έχουν, ενώ έχουν τη δυνατότητα, ανοίγω και το DJI RC2 και το DJI RC, ενώ έχουν τη δυνατότητα να καταγράφουν στη ημιότυπο οθόνης βίντεο, δηλαδή να καταγράφουν τι κάνουμε στην οθόνη. Πώς μπορούμε λοιπόν να βάλουμε ήχο σε αυτή την καταγραφή? Ο τρόπος είναι πάρα πολύ απλός, παιδιά. Είναι πολύ απλούστερος από ό,τι μπορούσατε να φανταστείτε. Και θα έλεγα και πολύ οικονομικός κιόλας. Εάν θέλουμε να το κάνουμε απλά, χωρίς πολλά. Απλά δηλαδή να καταγράψουμε ήχο. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι για να καταγράψουμε την οθόνη από το χειριστήριό μας, το κάνω στο DJI RC2, θα το κάνουμε και στο DJI RC. Απλά κατεβάζουμε όπως κάνουμε και σε ένα Android τηλέφωνο από πάνω και πατάμε εκεί πέρα που λέει Record Screen. Τώρα το έχω πατήσει ήδη και όπως βλέπετε γράφει 20, 21, 22, 23 κτλ. Και μετράει. Με αυτό το setup, έτσι όπως είμαι τώρα, ήχο δεν γράφει. Γράφει μόνο εικόνα. Για να γράψουμε ήχο πρέπει να συνδέσουμε μικρόφωνο. Θα μου πει κάποιος, πού θα το συνδέσουμε, βρε άνθρωπε? Δεν έχει πουθενά να συνδέσουμε μικρόφωνο. Έχει μόνο USB-C. Είναι πολύ απλό και ίσως δεν το σκεφτόμαστε, γιατί είχαμε συνηθίσει τόσα χρόνια τα μικρόφωνα να τα βάζουμε σε αναλογικό καρφάκι. Πλέον όμως και κυρίως τα κινητά τηλέφωνα, ίσως έχουμε παρατηρήσει αυτή την αλλαγή, δεν έχουν πια καρφάκι για να βάλουμε ακουστικά ή hands-free κτλ. Έχουν μόνο USB-C. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν χρειαζόμαστε να προμηθευτούμε ένα hands-free το οποίο θα είναι USB-C. Θα καταλήγει δηλαδή σε USB-C. Από τη στιγμή που προμηθευτούμε κάτι τέτοιο δεν χρειάζεται να είναι ακριβό. Ό,τι να είναι, ας το πούμε έτσι, φτάνει να είναι USB-C. Θα το τοποθετήσουμε στη θύρα USB-C στο χειριστήριό μας και εν συνεχεία, μόλις πάμε να κάνουμε τη διαδικασία καταγραφής της οθόνης, πλέον θα γράφει και ήχο το χειριστήριο. Ομοίως, εάν πάμε και το κάνουμε και στο DJI RC, το τοποθετούμε μέσα και αν κατέβουμε όπως κάναμε και στο RC2 προς τα κάτω και πατήσουμε εκεί πέρα που λέει Screen Record, θα γράφει την εικόνα, το τι βλέπουμε δηλαδή, μαζί με ήχο. Τώρα, αυτή η λύση είναι η πιο οικονομική, η πιο εύκολη και η πιο απλή λύση. Τώρα, υπάρχει και η άλλη λύση του να βάλουμε ασύρματο μικρόφωνο απάνω, όπως είναι το μικρόφωνο που χρησιμοποιώ τώρα και σας μιλάω, το Rode, το οποίο το έχω δείξει και σε σχετικό βίντεο, θα το βάλω στην περιγραφή κάτω να το δείτε, και μπορούμε να το συνδέσουμε με USB-C καλώδιο απευθείας και έτσι θα έχουμε ασύρματο μικρόφωνο. Αλλά σε αυτή την περίπτωση υπάρχει ένα μικρό πραγματάκι που πρέπει να σκεφτούμε και είναι το γεγονός ότι το ασύρματο μικρόφωνο, για να είναι ασύρματο, χρησιμοποιεί ραδιοσυχνότητες. Οι ραδιοσυχνότητες αυτές συμπίπτουν με τις ραδιοσυχνότητες που χρησιμοποιούν τα χειριστήρια και τα drone, που σημαίνει παρεμβολές. Άρα, εάν θέλουμε να έχουμε μία πτήση απροβλημάτιστη, χωρίς διακοπές, χωρίς να μην πηγαίνει μακριά, χωρίς από εδώ, χωρίς από το ένα, χωρίς από το άλλο, καλό είναι να χρησιμοποιούμε ενσύρματο μικρόφωνο ή hands-free οτιδήποτε για να καταγράψουμε ήχο με τα χειριστήρια αυτά. Τώρα, από εκεί και πέρα, για να καταγράψουμε ήχο χρησιμοποιώντας τα χειριστήρια νη 1, νη 2, νη 3, γράφοντας την οθόνη, πολύ απλά χρειαζόμαστε μια εφαρμογή που καταγράφει την οθόνη ή την εφαρμογή που έχει το εκάστοτε κινητό. Π.χ. τα Samsung έχουν δικιά τους εφαρμογή μέσα και όταν ξεκινήσει να γράφει την οθόνη στο νη 1, νη 2, νη 3, καταγράφει και ήχο μαζί από τα μικρόφωνα του κινητού τηλεφώνου, πράγμα που είναι πολύ εύκολο σε αντίθεση με το RC και RC2, το οποίο χρειάζεται να βάλουμε μικρόφωνο. Αυτό νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ απλό και νομίζω ότι μπορείτε να το κάνετε και με πολύ οικονομικό τρόπο και μάλιστα είναι από τις φορές που προτείνω να προχωρήσετε με την αγορά ενσύρματου μικροφόνου ή hands-free που έχει μικρόφωνο και ακουστικά απάνω, γιατί πάρα πολύ απλά δεν θα σας δημιουργεί παρεμβολές στην πτήση με το drone. Αυτό ήταν άλλο ένα βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!